Τσαμπάζης Θεόδωρος, εκπρόσωπος τύπου της Χρυσής Αυγής. Κύριε Τσαμπάζη, έχει δημιουργηθεί ένα θέμα αυτή τη στιγμή. Είστε σε αντιπαράθεση με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Τι ακριβώς συμβαίνει, εξηγήστε μας, και ποια είναι η δική σας θέση για το ζήτημα. Αυτές τις μέρες έπεσε στα χέρια μας μια ανακοίνωση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος σχετικά με τις εκδηλώσεις μνήμης στην Κορμίστα επάνω. Χθες εμφανίστηκαν σε κάποιο τηλεοπτικό τοπικό σταθμό κάποια πολιτικά απολιθώματα του Στάλιν και του Λένιν, τα οποία θέλησαν να καπηλευθούν και προτρέπουν το λαό της Κορμίστας να σταθεί ενάντια σε εμάς. Εάν οι άνθρωποι αυτοί, αν έχουν το πολιτικό ανάστημα ή και το πολιτικό ήθος, ας έρθουν να δουν στα μάτια τους ανθρώπους αυτούς που έχασαν μάνες, γυναίκες, παιδιά, να τους αντικρίσουν και να τους πούν ακριβώς τι συνέβη. Διότι είναι αυτοί που αιματοκύλησαν την Ελλάδα με τους συντρόφους τους από τα βόρεια σύνορα, είναι αυτοί που έπαιρναν τα παιδιά και τα ανέβαζαν στο βουνό, τα έσφαζαν για να δοξαστούν δήθεν και γυρίζαν πίσω και λαιλατούσαν τις περιουσίες των ανθρώπων αυτών. Ένας πολιτικός χώρος, ο οποίος μέχρι πρόσφατα ήταν εκτός νόμου και τους νομιμοποίησε ένα νόθο πολιτικό κατασκεύασμα της σύγχρονης πολιτικής ιστορίας της Ελλάδος, ο άνθρωπος που έφυγε με το όνομα Τριανταφυλλίδης και γύρισε με το όνομα Καραμαλής. Αυτό που λένε όμως είναι ότι το δικό σας κομμάτι υπηρετεί ιδεολογία ναζιστική και ένας λόγος που πρέπει να απαρνηθεί ο κόσμος της Κορμίστας και όχι μόνο τέλος πάντων Χρυσή Αυγή είναι αυτός. Εσείς τι απαντάτε σε αυτό? Ο κόσμος της Κορμίστας και κάθε Κορμίστας, εκεί όπου αυτοί κατέσφαξαν τους συνανθρώπους μας, τους συμπολίτες μας, τους συνέλληνες, μας δέχεται. Δεν είμαστε κανένα ναζιστικό κόμμα, είμαστε ένα σύγχρονο εθνικιστικό ελληνικό κόμμα. Κάνατε λόγο στο δελτίο τύπου και για ανθέλληνες. Χαρακτηρίζετε τους ανθρώπους του Κομμουνιστικού Κόμματος ανθέλληνες όμως? Η ιστορία έχει αποδείξει ότι οι άνθρωποι είναι ανθέλληνες και έχουν γράψει ιστορία. Σας είπα και προηγουμένως, είναι άνθρωποι οι οποίοι με τους συντρόφους τους από τα βόρεια σύνορα της χώρας αιματοκύλησαν τον τόπο αυτό. Ωραία, ευχαριστούμε.